καθένας από εμάς έχει διάφορες υποχρεώσεις και διάφορα καθήκοντα, είτε προς τον εαυτό του καθένας, είτε προς την οικογένειά του, είτε προς την γενικότερη κοινωνία. Όλα αυτά τα καθήκοντα και οι υποχρεώσεις, όταν τηρούνται, τότε και στη ζωή όλα κυλούν σωστά. Ένα μεγάλο καθήκον, νομίζω, το οποίο έχει ο κάθε άνθρωπος είναι το καθήκον του και το χρέος του προς την πατρίδα του. Το χρέος προς την πατρίδα είναι κάτι το οποίο δεν τους ενδιαφέρει καθόλου. Θα ρωτήσουμε λοιπόν τους νέους, είναι κοντά μας σήμερα Νικό, μιας και το αρχονταρίκι μας φιλοξενεί πάντοτε νέα παιδιά, γι' αυτό και ονομάζεται νεανικό αρχονταρίκι. Σήμερα θα μιλήσουμε για τα... Είναι πολύ νεανικό, μιας και το άνθρωποι έχουμε κάποιες ιδιότητες, για τις οποίες όλοι είμαστε υπερήφανοι για αυτές και τις θεωρούμε δεδομένες, δεν τις συζητάμε και ξέρουμε ότι τις έχουμε και μάλιστα εάν κάποιος θελήσει να τις προσβάλλει αυτές τις ιδιότητες, εμείς τότε θα αντιδράσουμε, διότι τις θεωρούμε και μάλιστα εάν κάποιος θελήσει να τις προσβάλλει αυτές τις ιδιότητες, εμείς τότε θα αντιδράσουμε, διότι τις θεωρούμε ότι είναι ένα με τον εαυτό μας. Για παράδειγμα, είναι η ιδιότητα αυτές τις ιδιότητες, πολύ, είτε θα εργαστεί κάπου και είτε με τον έναν τρόπο είτε με τον άλλον κάποια στιγμή θα φύγει από το σπίτι του. Θα φύγει είτε να σπουδάσει είτε να εργαστεί. Αυτή είναι μια μεγάλη αλλαγή στη ζωή του παιδιού. Φεύγει από τον τόπο στον οποίο ένιωθε ασφάλεια, ένιωθε σιγουριά. Φεύγει από τον τόπο στον οποίο του ανθρώπου, από την παιδική του ακόμα ηλικία, αλλά και μέχρι τα βαθιά του γεράματα.